Καλησπέρα και πάλι με ένα ακόμα βιντεάκι με ένα νέο ρολόι που έχω στα χέρια μου. Ο τίτλος του βίντεο αλλά και η ονομασία του ξεκαθαρίζουν και τι ακριβώς είναι. Το Watch GT Runner λοιπόν είναι ένα νέο smartwatch από τη Huawei προφανώς και είναι σχεδιασμένο ή τουλάχιστον δίνει έμφαση περισσότερο σε όσους αθλούνται. Το δηλώνει και η ονομασία του. Αυτό αφορά βέβαια περισσότερο την κατασκευή, το σχεδιασμό και μερικές επιπλέον νέες δυνατότητες που έχει, χωρίς αυτό σε καμία περίπτωση να σημαίνει ότι το GT Runner στερείται οποιαδήποτε από τις λειτουργίες και τις δυνατότητες που παραδοσιακά έχουν όλα τα smartwatch της εταιρείας. Το έχω λοιπόν σφραγισμένο στη συσκευασία του, παραδοσιακά άλλωστε. Θα το ανοίξω στο συγκεκριμένο βίντεο, θα το δούμε μαζί για πρώτη φορά από κοντά. Έχει ενδιαφέρον ότι η Huawei έχει βελτιώσει κάποια πράγματα όπως και στο Watch GT3 σε σύγκριση με παλαιότερα smartwatch της. Πλέον έχει διαφορετικό dual band GPS, αυτό σημαίνει ότι χρησιμοποιεί δύο διαφορετικές κεραίες και περισσότερα συστήματα πλοήγησης για να βρίσκει με καλύτερη ακρίβεια την τοποθεσία μας. Έχει παραδοσιακά εντυπωσιακή μπαταρία που διαρκεί έως και 14 ημέρες πάντα, βέβαια ανάλογα και με τη χρήση, και όπως και το Watch GT3 και πάλι έρχεται με ένα βελτιωμένο σύστημα αισθητήρων, το οποίο υπόσχεται και στην πράξη όντως το καταφέρνει να έχει ακόμα μεγαλύτερη ακρίβεια στις μετρήσεις που κάνει, στους καρδιακούς παλμούς, στην άσκησή μας αλλά και γενικότερα. Και μια πολύ σύντομη περιγραφή στο πώς έχει εστιάσει κατασκευαστικά και σχεδιαστικά με το GT Runner σε συγκεκριμένο κοινό η Huawei. Το ρολόι ζυγίζει μόλις 38 γραμμάρια, το οποίο μπορεί να μην φαίνεται εντυπωσιακό, είναι όμως κάτι χρήσιμο ειδικά όταν το έχουμε στο χέρι μας την ώρα που αθλούμαστε. Είναι κατασκευασμένο από ένα ενδιαφέρον συνδυασμό υλικών, ένα πολυμερές πλαστικό αλλά και τιτάνιο στην κάσα του για αυξημένη αντοχή, αλλά είπαμε και χαμηλότερο βάρος. Φορτίζει προφανώς ασύρματα, δεν έχει αλλάξει κάτι σε αυτό το κομμάτι, ενώ έρχεται και με ένα προφανώς λουράκι σιλικόνης, το οποίο είναι αυτό που χρειάζεται κανείς σε ένα smartwatch που το χρησιμοποιεί κυρίως για αυτό το λόγο. Και όπως πάντα, αυτό είναι το σημείο του βίντεο που φέρνω το μαχαίρι στο πλάνο, γυρίζω τη συσκευασία στο πίσω μέρος να κόψω την ταινία ασφαλείας. Κόπηκε αρκετά εύκολα, απομακρύνουμε όπως πάντα το μαχαίρι, ανοίγουμε, βγάζουμε μάλλον τη ζελατίνα όπως πάντα, όχι με το δέοντα σεβασμό. Λοιπόν, αυτό είναι το κουτί, το οποίο ανοίγει και εύκολα, μας κάνει τη ζωή πιο εύκολη. Αφήνουμε το καπάκι στην άκρη. Αυτό είναι το ίδιο το GT Runner. Θα το αφήσω και αυτό για λίγο στην άκρη, να δούμε τι άλλο περιέχει η συσκευασία του. Παραδοσιακά το φορτιστή, αλλά να δούμε και τι άλλο. Ωραία, μάλιστα. Εδώ χρήσιμο έχουμε και ένα επιπλέον λουράκι, το ένα από τα δύο τμήματα, το οποίο είναι σε διαφορετικό μέγεθος, προφανώς για να μπορεί ο καθένας να βρει αυτό που τον βολεύει. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε και την υπόλοιπη συσκευασία. Και εδώ έχουμε τη βάση φόρτισης του, η οποία στα νεότερα smartwatch της Huawei είναι ένα ενιαίο τμήμα το καλώδιο και η βάση φόρτισης. Υπάρχει βέβαια εδώ ένα σημαντικό πλεονέκτημα, ότι όλα τα smartwatch της εταιρείας, έχω άλλα 3 στο πλάνο αυτή τη στιγμή, φορτίζουν με την ίδια ακριβώς βάση, οπότε δεν χρειάζεται να αγχωθούμε, ειδικά αν έχουμε κάποιο παλαιότερο της. Και αυτό λοιπόν είναι το ίδιο το GT Runner. Να βγάλω και το Afrolex που το κρατάει, το αφήνω και αυτό στην άκρη. Από την πρώτη στιγμή που το κρατάει κανείς στα χέρια του είναι απόλυτα ξεκάθαρο το ότι είναι ένα εντυπωσιακά ελαφρύ smartwatch. Είπαμε, αυτό είναι πλεονέκτημα στο κοινό στο οποίο απευθύνεται, ή μάλλον για τη χρήση για την οποία απευθύνεται, και είναι σίγουρα εντυπωσιακό σε κατασκευή, όπως περιμένει κανείς άλλωστε από όλα τα smartwatch της εταιρείας. Δεν διαφέρει σε κάτι που να το κάνει να στερείται κάποια δυνατότητα. Έχουμε και ηχείο αλλά και μικρόφωνο στη δεξιά και αριστερή πλευρά, κάτι που σημαίνει ότι εκτός όλων των άλλων μπορούμε και το GT Runner να το χρησιμοποιήσουμε κανονικά και για να μιλήσουμε στο τηλέφωνο. Τα δύο παραδοσιακά πλήκτρα χειρισμού της εταιρείας, η περιστρεφόμενη κορώνα στη δεξιά πλευρά και ένα πλήκτρο στο κάτω μέρος, το οποίο στο συγκεκριμένο ρολόι τουλάχιστον είναι προρυθμισμένο να μας πηγαίνει εύκολα και γρήγορα στα διαφορετικά είδη άθλησης. Πάμε τώρα να δούμε λίγο συγκεκριμένα το πίσω μέρος του GT Runner, γιατί παρότι προφανώς είναι εδώ κατασκευασμένο από πλαστικό και για να υποστηρίζεται η ασύρματη φόρτιση αλλά και για να διατηρήσει το βάρος, όπως είπαμε, στα μόλις 38 γραμμάρια, σε αυτό εδώ το σημείο βρίσκονται και οι διαφορετικοί αισθητήρες που βελτιώνουν την ακρίβεια των μετρήσεων. 8 διαφορετικοί αισθητήρες όπως και στο Watch GT3, οι διπλάσιοι σε σύγκριση με προηγούμενα smartwatch της εταιρείας, κάτι το οποίο σίγουρα βελτιώνει την ακρίβεια των μετρήσεων. Σε ό,τι αφορά το ίδιο το λουράκι τώρα, και να το πω αυτό για ακόμα μία φορά, όλα τα smartwatch της Huawei και άλλων εταιριών βέβαια χρησιμοποιούν λουράκι από κανονικό ρολόι, στη συγκεκριμένη περίπτωση με πύρο που έχει διάμετρο 22 χιλιοστών,
Και το λουράκι με το οποίο έρχεται το GT Runner έχει και μια μικρή ασφάλεια με την οποία μπορούμε να το βγάλουμε σχετικά εύκολα. Τώρα, το ίδιο το λουράκι σιλικόνης, είπαμε εδώ, ο λόγος ύπαρξής του είναι να μην είναι να είναι πιο ευχάριστο στο χέρι και να μην υδρώνει το χέρι μας την ώρα που αθλούμαστε. Και την ώρα που το άνοιγα είχε και ένα μικρό ταμπελάκι το οποίο μας πρότεινε, αφού τελειώσουμε την άσκησή μας, να το χαλαρώσουμε λίγο ώστε να αναπνέει καλύτερα το χέρι μας. Δεν θα το κάνω εγώ αυτή τη στιγμή αυτό, παρόλα αυτά χρήσιμη λεπτομέρεια. Και λίγο πριν δούμε το πώς χρησιμοποιούμε το Huawei Health σε οποιοδήποτε smartphone, να το τονίσω αυτό για να συνδέσουμε το Watch GT Runner, να δούμε και λίγο την εντυπωσιακή του οθόνη. 46 χιλιοστά θεωρητικά η διάμετρος για την οθόνη του ρολογιού ή τουλάχιστον για την κάσα του, αν το υπολογίσει κανείς σαν ένα κανονικό ρολόι. Και για ακόμα μία φορά άκρως εντυπωσιακή και με υψηλή λεπτομέρεια OLED οθόνη, κάτι που θεωρείται και καλά κάνει πλέον δεδομένο σε όλα τα smartwatch της Huawei. Και εδώ είναι τώρα το σημείο του βίντεο που θα συνδέσουμε το GT Runner σε ένα τηλέφωνο για να το χρησιμοποιήσω και θα επιλέξω συνειδητά τα ελληνικά. Προτίμησή μου πάντα η αγγλική γλώσσα σε πολλά προϊόντα. Καλό είναι να δούμε όμως ότι έχει κανονικά ελληνικά. Προφανώς δεν θα μπορούσε να γίνεται αλλιώς. Και μας ενημερώνει εδώ ότι πρέπει να εγκαταστήσουμε την εφαρμογή Huawei Health. Έχουμε δει σε ξεχωριστό βίντεο πώς ακριβώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Και επίτηδες, για να δούμε ότι δουλεύει οποιοδήποτε τηλέφωνο, έχω στα χέρια μου το GT2 Pro της Realme, το οποίο και θα χρησιμοποιήσω αυτή τη στιγμή. Πάμε λοιπόν να βρούμε το Huawei Health, να το ανοίξουμε. Είναι στο Watch 3 που χρησιμοποιώ. Μπορούμε απλά από την εφαρμογή να προσθέσουμε ένα νέο ρολόι και εδώ η εφαρμογή θα βρει το GT3 για να μπορέσουμε να το προσθέσουμε. Και αφού εμφανίστηκε λοιπόν κανονικά στη λίστα με τις διαθέσιμες συσκευές, θα δοκιμάσω να το προσθέσω. Η διαδικασία ολοκληρώνεται όσο το δυνατόν πιο γρήγορα και στη συγκεκριμένη περίπτωση πιο γρήγορα από ό,τι περίμενα και εγώ. Περιμένουμε λοιπόν μερικά ακόμα δευτερόλεπτα, συμφωνούμε με όλα όσα χρειάζεται για τη λειτουργία της και στη συνέχεια η εφαρμογή έχει απλά συνδεθεί, το ρολόι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε κανονικά. Υπάρχει διαθέσιμη μια νεότερη έκδοση λογισμικού στο συγκεκριμένο GT Runner που έχω στα χέρια μου. Αφήνω προς το παρόν κάτω για λίγο τη συσκευή και στην άκρη μάλλον του πλάνου. Αυτό είναι το default watch face, αυτό με το οποίο έρχεται το GT Runner και είναι χρήσιμο να δούμε ότι μέχρι και εδώ εστιάζει η εταιρεία στο κοινό για το οποίο έχει δημιουργήσει το συγκεκριμένο ρολόι. Δείχνει και την άθλησή μας και τους παλμούς μας. Αυτή τη στιγμή δείχνει μέχρι και τη βαρομετρική πίεση στο χώρο γύρω μου, τι ώρα ξημερώνει και τι ώρα δύει ο ήλιος. Τώρα αυτό εντάξει μπορεί να μην είναι χρήσιμο σε καθημερινή βάση, αλλά είναι ενδιαφέρον. Πάμε να δούμε λίγο και τις υπόλοιπες επιλογές και εδώ οι συντομεύσεις εστιάζουν περισσότερο στο λόγο για τον οποίο είναι κατασκευασμένο το GT Runner. Έχουμε διαφορετικά πλάνα άσκησης, Training Ability Index, μάλιστα παρακολουθεί την άσκησή μας, προφανώς η καρδιακή παλμή και εδώ αν ακουμπήσω το δάχτυλό μου στο πίσω μέρος μετά από μερικά δευτερόλεπτα θα τους βρει. Να περιμένω, όχι πάμε να δούμε κάτι άλλο. Λοιπόν και σε συνεχόμενο διάγραμμα η παλμή μας για τις τελευταίες 7 ημέρες ένα μέσο όρο, αυτό και αν είναι χρήσιμο, ο καιρός, αυτά είναι όλα τα widget και φυσικά το μενού με όλες τις εφαρμογές που έχει διαθέσιμες το GT Runner. Είπαμε και στην αρχή του βίντεο, δεν διαφέρει σε κάτι σε όλες τις υπόλοιπες δυνατότητες του από οποιοδήποτε smartwatch της εταιρείας και κυρίως σε σύγκριση με το Watch GT3, προφανώς με έμφαση στο λόγο για τον οποίο έχει σχεδιαστεί και στο watch face αλλά και σε μερικά από τα widget που υπάρχουν σαν συντομεύσεις. Πριν δούμε όμως και τις επιλογές που προσφέρει η εφαρμογή του Huawei Health σε ό,τι αφορά την πλοήγηση στο ίδιο το ρολόι, swipe από πάνω προς τα κάτω για τις συντομεύσεις, για να μπορούμε να έχουμε μονίμως αναμένη την οθόνη, το χρήσιμο Find My Phone, το οποίο δεν θα το πατήσω αυτή τη στιγμή γιατί θα αρχίσει να χτυπάει δυνατά το GT2 Pro. Do not disturb, πάντα πολύ χρήσιμο να μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, να το ορίσουμε στο ρολόι, και η επιλογή Drain, η οποία εάν έχει βραχεί το ρολόι και έχει αλλάξει ο ήχος από το ηχείο του, μας βοηθάει παράγοντας έναν ήχο να διώξει το νερό που έχει μέσα. Αυτό και αν είναι χρήσιμο σε οποιοδήποτε smartwatch. Από κάτω προς τα πάνω βλέπουμε τις ειδοποιήσεις
και είπαμε όλες τις συντομεύσεις κάνοντας swipe από δεξιά προς τα αριστερά στην οθόνη του του GT Runner. Και στην εφαρμογή του Huawei Health τώρα είπαμε να δούμε και εδώ τις επιλογές. Προφανώς μας δείχνει την κατάσταση για την μπαταρία του GT Runner. Δεν έχει μετρήσει κάποιο βήμα και δεν έχω κάψει καμία θερμίδα. Εδώ που τα λέμε την ώρα που γυρίζω βίντεο θα ήταν περίεργο αυτό. Λοιπόν, διαθέσιμα watch faces, μια αρκετά μεγάλη λίστα η οποία συνεχώς μεγαλώνει σε όλα τα smartwatch της Huawei. Εδώ υπάρχει βέβαια μια διαφορά ανάμεσα στα Watch 3, Watch 3 Pro και τα GT3 και το GT Runner πλέον, αφού έχουν μερικές διαφορές σε ό,τι αφορά τις δυνατότητες τους. Μια εντυπωσιακά μεγάλη λίστα και ταξινομημένα σε διαφορετικές κατηγορίες. Τα δωρεάν είναι εντυπωσιακά πολλά, απλά να το δούμε αυτό και στην πράξη. Υπάρχουν βέβαια και επιπληρωμή watch faces, κάποια από τα οποία είναι γεγονός ότι με το σχεδιασμό και όλα όσα προσφέρουν δικαιολογούν και τα 1 ή 2 ευρώ που συνήθως κοστίζουν. Πάμε λοιπόν πίσω να δούμε και τις υπόλοιπες επιλογές. Στη μουσική μπορούμε να μεταφέρουμε μουσική στο ίδιο το ρολόι για να την ακούμε ακόμα και όταν δεν το έχουμε συνδεδεμένο στο τηλέφωνο μας. Οι πολλές διαφορετικές επιλογές για την παρακολούθηση της υγείας μας. Το Huawei True Sleep, το οποίο χρησιμοποιώ καθημερινά με το Watch 3 Pro μου και είναι πραγματικά έξυπνο το πώς εκτός του ότι μετράει τη διάρκεια και την ποιότητα του ύπνου μας, όταν ξυπνήσουμε μας δίνει μια συνολική εικόνα και μας προτείνει τι μπορούμε να βελτιώσουμε και στη διάρκεια του ύπνου αλλά και στο τι ώρα κοιμόμαστε. Τώρα, το Activity Reminder, το οποίο πάντα έχω απενεργοποιημένο, μας θυμίζει κάθε κάποιες ώρες να σηκωθούμε και να αθληθούμε, γι' αυτό και εγώ το έχω απενεργοποιημένο. Συνεχόμενη μέτρηση των καρδιακών παλμών μας με έναν έξυπνο τρόπο που την παρακολουθεί κάθε κάποια λεπτά, ώστε να μειώσει μέχρι ένα σημείο την κατανάλωση ενέργειας χωρίς να επηρεάσει την ακρίβεια των μετρήσεων. Και δύο πολύ χρήσιμες επιλογές, αν οι παλμοί μας ξεπεράσουν ή πέσουν κάτω από κάποιο συγκεκριμένο όριο, το ρολόι να μας ενημερώσει για αυτό. Τώρα εγώ προσωπικά και τη μέτρηση του στρες την έχω απενεργοποιημένη για ευνόητους λόγους, δεν θέλω να ξέρω πόσο αγχωμένος είμαι, και η αυτόματη μέτρηση της περιεκτικότητας του αίματος σε οξυγόνο πάντα ενεργοποιημένη και πάντα και εδώ με μια δυνατότητα να μας ενημερώσει αν πέσει κάτω από ένα συγκεκριμένο ποσοστό. Το 90% είναι και ένα καλό ποσοστό ασφαλείας, γι' αυτό και είναι προεπιλεγμένο. Λοιπόν, τώρα και στις υπόλοιπες επιλογές. Το App Gallery, το κατάστημα εφαρμογών της Huawei, είναι διαθέσιμο και στο GT Runner και μπορούμε να δούμε μια λίστα με εφαρμογές που μπορούμε να εγκαταστήσουμε στο ρολόι μας. Περιμένουμε να ανοίξει η εφαρμογή. Λοιπόν, αυτές είναι οι εφαρμογές που είναι αυτή τη στιγμή διαθέσιμες για το GT Runner και είναι ουσιαστικά αυτές που είναι διαθέσιμες και για το Watch GT3 στις δύο εκδόσεις του. Πίσω λοιπόν και εδώ οι ειδοποιήσεις, πάντα χρήσιμο, το ότι μπορούμε να διαλέξουμε από ποιες εφαρμογές θα έρχονται ειδοποιήσεις στο ρολόι μας και όχι από όλες, αφού πιθανόν να μην μας είναι χρήσιμο αυτό. Λοιπόν, ξυπνητήρι μπορούμε να το ορίσουμε και από το ίδιο το ρολόι προφανώς. Ο καιρός, και εδώ το μόνο που χρειάζεται είναι να δώσουμε στο ρολόι τη δυνατότητα να έχει πρόσβαση στην τοποθεσία μας η εφαρμογή και να ενημερώνει τον καιρό, ενώ έχει και τη δυνατότητα να μας ενημερώνει για απότομες αλλαγές σε περίπτωση που το θέλουμε αυτό. Λοιπόν, αγαπημένες επαφές, μπορούμε να προσθέσουμε μέχρι και 10 επαφές, τις οποίες θα μπορούμε να καλέσουμε απευθείας από το ίδιο το ρολόι. Εδώ υπάρχει μια διαφορά σε σύγκριση με το Watch 3 και το Watch 3 Pro, τα οποία μπορούν να έχουν πρόσβαση κανονικά στο τηλεφωνικό μας κατάλογο. Γρήγορες απαντήσεις, κάτι το οποίο έλειπε από παλαιότερες εκδόσεις λογισμικού και έχει προσθεθεί στο GT Runner και στο GT3, σε περίπτωση που κάποιος μας καλέσει, να μπορούμε να στείλουμε μια γρήγορη απάντηση αν δεν μπορούμε να μιλήσουμε, ή και σε κάποιες εφαρμογές να τις χρησιμοποιήσουμε σαν απάντηση. Τώρα έχω πάρει και πάλι στα χέρια μου το GT Runner για να πω για ακόμα μια φορά εκτός των άλλων ότι είναι πραγματικά εντυπωσιακό το πόσο ελαφρύ είναι, και έχω 3 διαφορετικά smartwatch της εταιρείας σε σύγκριση ακόμα και με το απλό Watch 3 που είναι θεωρητικά ίσως το πιο μικρό από τα 3 αυτά. Το GT Runner είναι και πιο ελαφρύ αλλά και πολύ πρακτικό ίσως για το κοινό στο οποίο απευθύνεται. Η κάσα μπορεί να είναι κατασκευασμένη από πολυμερές πλαστικό. Φτού έχουμε και μια στεφάνη η οποία σύμφωνα με την εταιρεία είναι από τιτάνιο, ενδιαφέρον αυτό, και με τον τρόπο που το έχει σχεδιάσει έχει μάλιστα και αυτή τη λεπτομέρεια στο σχεδιασμό του, στο σημείο που είναι το λουράκι ώστε να αναπνέει ακόμα καλύτερα το χέρι μας. Βλέπουμε αναφοσβήνει και ο αισθητήρας στο κάτω μέρος συνέχεια όταν καταλαβαίνει το δάχτυλό μου και προσπαθεί να ξεκινήσει τις μετρήσεις του.
Λοιπόν, σίγουρα ενδιαφέρον, σίγουρα πολύ χρήσιμο το ότι εστιάζει σε συγκεκριμένο κοινό η εταιρεία με το GT Runner και πιθανότατα θα το χρησιμοποιήσω για κάποιες ημέρες τουλάχιστον και για να έχω μια λίγο καλύτερη εικόνα για το τι ακριβώς προσφέρει, αλλά και γιατί είμαι πραγματικά περίεργος να δω πώς είναι στην καθημερινότητα ένα τόσο ελαφρύ και διαφορετικό ρολόι. Αυτά λοιπόν στο συγκεκριμένο βίντεο, θα τα πούμε και πάλι πολύ σύντομα. Καλή συνέχεια!